Στις τελευταίες μέρες του Joachim von Ribbentrop, του πρώην Υπουργού Εξωτερικών του Τρίτου Ράιχ, η υπεροπτική και κομψή φιγούρα του κατέρεε σιγά-σιγά κάτω από το αδυσόπιτο βάρος της δικαιοσύνης στο δικαστήριο της Νιρεμβέργης. Ο άνθρωπος που ήταν το διπλωματικό πρόσωπο του ναζισμού, αρχιτέκτονας διεθνών συμφωνιών και προδοσιών, αντιμετώπιζε τώρα τον θάνατό του εν μέσω καταστροφικών ανακρίσεων και κατηγοριών που τον έδειχναν ως έναν από τους κύριους αρχιτέκτονες της φρίκης. Ο Φον Ρίμπεντροπ, αλαζόνας και πεπισμένος για τον ρόλο του στην ιστορία, δεν ανέλαβε ποτέ καμία ευθύνη. Σύμφωνα με τους ψυχιάτρους της Δικαστικής Επιτροπής, ζούσε σε ένα είδος εγωκεντρικής άρνησης, πεπισμένος ότι όλα έγιναν για το καλό της Γερμανίας. Παρά τη σοβαρότητα των κατηγοριών, επέμενε στην αθωότητά του και προσκολήθηκε στην ιδέα ότι ο χρόνος θα δικαίωνε την κληρονομιά του. «Το μόνο μου έγκλημα», είπε, «ήταν να υπηρετήσω τη χώρα μου με απόλυτη αφοσίωση. Δεν είμαι ένοχος για όσα με κατηγορούν. Η ιστορία θα κρίνει διαφορετικά». Η ανάκριση του Joachim von Ribbentrop από την υπεράσπιση, από μαγνητοφώνηση των πρακτικών του Διεθνούς Στρατιωτικού Δικαστηρίου από τις 28 Μαρτίου έως την 1η Απριλίου 1946. Ζητώ άδεια να εξετάσω τον κατηγορούμενο ως μάρτυρα. Παρακαλώ δώστε το πλήρες ονοματεπώνυμό σας. Joachim von Ribbentrop. Επαναλάβετε μετά από μένα τον ακόλουθο όρκο. Ορκίζομαι στον παντοδύναμο και παντογνώστη Θεό ότι θα πω την αλήθεια και τίποτα άλλο παρά την αλήθεια. Μπορείτε να καθίσετε. Παρακαλώ ενημερώστε συνοπτικά το δικαστήριο για τα σημαντικότερα γεγονότα της ζωής σας. Γεννήθηκα στις 30 Απριλίου 1893 στο Βέζελ. Προέρχομαι από οικογένεια πρώην στρατιώτη. Η μητέρα μου είναι από την επαρχία. Πήγα σχολείο στο Κάσελ και στο Μέτς, στην Αλσατία Λορένη, και εκεί, στην Αλσατία Λορένη, έμαθα για πρώτη φορά τα βασικά του γαλλικού πολιτισμού. Το 1908 ο πατέρας μου αποστρατεύτηκε από τη στρατιωτική θητεία. Ο λόγος γι' αυτό ήταν η διαμάχη γύρω από την ταυτότητα του Κάιζερ. Ο πατέρας μου είχε ήδη έντονο ενδιαφέρον για την εξωτερική πολιτική και τα κοινωνικά ζητήματα και τον σεβόταν πολύ. Εκείνη την εποχή μετακομίσαμε στην Ελβετία και αφού ζήσαμε εκεί για περίπου ένα χρόνο, ταξίδεψα στο Λονδίνο ως νέος και σπούδασα ξένες γλώσσες εκεί για ένα χρόνο. Αυτές ήταν οι πρώτες μου εντυπώσεις για το Λονδίνο και το μεγαλείο της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Ένα χρόνο αργότερα, το 1910, πήγα στον Καναδά. Αρχικά ήθελα να πάω στις γερμανικές αποικίες, αλλά μετά πήγα στην Αμερική. Ήθελα να δω τον κόσμο. Έμεινα στον Καναδά για μερικά χρόνια, περίπου 2, εργαζόμενος ως εργάτης και σιδηροδρομικός εργάτης και αργότερα σε τραπεζικές εργασίες και κατασκευές. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος με βρήκε στον Καναδά. Όπως και άλλοι Γερμανοί εκείνης της εποχής, είχα μόνο μία σκέψη. Κάθε άνθρωπος είναι απαραίτητος στην πατρίδα και πώς μπορώ να βοηθήσω την πατρίδα. Στη συνέχεια πήγα στη Νέα Υόρκη και τελικά τον Σεπτέμβριο του 1914, μετά από κάποιες δυσκολίες, έφτασα στη Γερμανία. Αφού υπηρέτησα στο μέτωπο για περίπου 4 χρόνια και τραυματίστηκα, στάλθηκα στην Κωνσταντινούπολη της Τουρκίας, όπου έμαθα για την κατάρρευση της Γερμανίας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τότε είδα για πρώτη φορά τις φρικτές συνέπειες ενός χαμένου πολέμου. Οι πρέσβεις εκείνη την εποχή, ο κόμις Μπέρνστορφ και ένας μεταγενέστερος πρέσβης, ο Δόκτωρ Ντίκχοφ, ήταν οι εκπρόσωποι του Ράιχ στην Τουρκία. Κλήθηκαν στο Βερολίνο για να εκμεταλλευτούν τις διασυνδέσεις του κόμι Μπέρνστορφ με τον πρόεδρο Βίλσον και να συνειδητοποιήσουν. Ήταν η ελπίδα όλων ότι η ισχύς αυτών των σημείων πιθανότατα θα οδηγούσε σε ειρήνη και συμφιλίωση. Μετά από κάποιες δυσκολίες, έφτασα στο Βερολίνο τον Μάρτιο του 1919 και έγινα βοηθός του στρατηγού Φον Ζέεκτ στη διάσκεψη ειρήνης των Βερσαλιών. Αργότερα, όταν υπογράφηκε η συνθήκη των Βερσαλιών, διάβασα το έγγραφο μέσα σε μία νύχτα και είχα την εντύπωση ότι καμία κυβέρνηση στον κόσμο δεν θα μπορούσε να υπογράψει ένα τέτοιο έγγραφο. Αυτή ήταν η πρώτη μου εντύπωση για την εξωτερική πολιτική της χώρας. Το 1919 αποστρατεύτηκα από τις ένοπλες δυνάμεις με τον βαθμό του υπολοχαγού και έγινα επιχειρηματίας. Χάρη στις επιχειρηματικές μου διασυνδέσεις, ήρθα κοντά στην Αγγλία και τη Γαλλία τα επόμενα χρόνια. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου υπήρξαν αρκετές επαφές με πολιτικούς.
προσπάθησα να βοηθήσω τη χώρα μου να υψώσει τη φωνή της ενάντια στις Βερσαλίες. Στην αρχή ήταν πολύ δύσκολο, αλλά ήδη από το 1919, το 1220 και το 1221 βρήκα κάποια κατανόηση σε αυτές τις χώρες, έστω και με αυτόν τον μετριοπαθή τρόπο. Τότε, γύρω στο 1929 ή 1930, είδα ότι η Γερμανία, μετά την αξιοσημείωτη ευημερία του 1926, 1927 και 1928 επλήγει από ένα ξαφνικό οικονομικό σοκ και η χώρα βυθιζόταν. Κατά τη διάρκεια του 1931 και του 1932, οποιοσδήποτε επιχειρηματίας, όπως εγώ, μπορούσε να δει ότι, στην πράξη, οι συνέπειες των Βερσαλιών ήταν τέτοιες που η γερμανική οικονομική ζωή παρακμάζονταν ολοένα και περισσότερο. Τότε κοίταξα γύρω μου. Εκείνη την εποχή ήμουν στενά συνδεδεμένος με το Γερμανικό Λαϊκό Κόμμα και είδα ότι τα κόμματα γίνονταν όλο και πιο πολλά. Θυμάμαι ότι προς το τέλος υπήρχαν 30 ή περισσότερα κόμματα στη Γερμανία, ότι η ανεργία αυξανόταν σταθερά και ότι η κυβέρνηση έχανε ολοένα και περισσότερο την εμπιστοσύνη του λαού. Θυμάμαι καθαρά εκείνη την εποχή τα μέτρα που έλαβε ο καγκελάριος Μπρίνινγκ, τα οποία ήταν αναμφίβολα ειλικρινή και έντιμα, αλλά ταυτόχρονα δεν απέδωσαν κανένα αποτέλεσμα. Είναι γνωστό ότι παρενέβησαν και άλλες κυβερνήσεις. Η εξαγωγή αγαθών δεν ήταν πλέον επικερδής. Τα αποθέματα χρυσού της Reichsbank μειώνονταν, η φοροδιαφυγή ήταν αχαλήνωτη και υπήρχε μικρή εμπιστοσύνη στα μέτρα της κυβέρνησης. Αυτή ήταν, σε γενικές γραμμές, η εικόνα που είδα στη Γερμανία το 1930 και το 1931. Είδα τον πολλαπλασιασμό των απεργιών, πώς ο λαός διχαζόταν, πόσες διαδηλώσεις γίνονταν στους δρόμους και πώς οι συνθήκες γίνονταν ολοένα και πιο χαοτικές. Δεν νομίζω ότι υπερβάλλω όταν λέω ότι αυτό το πανόραμα το 1930, το 1931 και το 1932 και ιδιαίτερα το 1932 ήταν πολύ διαφορετικό από τα συμπτώματα του εμφυλίου πολέμου. Μου έκανε τρομακτική εντύπωση. Ως Γερμανό νομίζω ότι ήμουν πάντα ένας, όπως και πατριώτης. Η πραγματικότητα δεν ήταν πολύ κοντά στον πολιτικό κόσμο, αλλά κατά τη διάρκεια εκείνων των ετών συνειδητοποίησα ότι κάτι έπρεπε να γίνει και ότι όλοι, όπου και αν βρίσκονταν, έπρεπε να βοηθήσουν ή να συνεργαστούν στη δημιουργία ενός εθνικού μετώπου σε ευρεία βάση, ενός μετώπου που θα είχε την εμπιστοσύνη του λαού και ιδιαίτερα των εργαζόμενων μαζών. Ταυτόχρονα μου ήταν σαφές ότι οι περισσότεροι από τους υπεύθυνους στις Βερσαλίες δεν επιδίωκαν ένα «είμαι σίγουρος γι' αυτό, κανείς δεν μπορεί να το αντικρούσει σήμερα». Έχω ήδη αναφέρει την απογοήτευση που βίωσε ο νεαρός αξιωματικός στις προσωπικές επαφές και ιδιαίτερα με τον τότε Γερμανό πρέσβη, τον Ντίκχοφ, ο οποίος ήταν μακρινός συγγενής μου εξ αγχιστίας, την απογοήτευση που ένιωθαν όλες οι γερμανικές ένοπλες δυνάμεις μεταξύ του γερμανικού λαού και ακόμη περισσότερο στους κυβερνητικούς κύκλους ότι αυτά τα σημεία του Γουίλσον απορρίφθηκαν γρήγορα. Δεν σκοπεύω να κάνω εδώ μια προπαγανδιστική ομιλία. Απλώς θέλω να παρουσιάσω θλιβερά γεγονότα που είδα εκείνη την εποχή. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η ανυπεράσπιστη θέση του γερμανικού λαού οδήγησε τότε, δυστυχώς, σε μια τάση μεταξύ των εχθρών μας, όχι προς τη συμφιλίωση, αλλά προς το μίσος ή την εκδίκηση. Είμαι πεπισμένος ότι αυτή δεν ήταν η επιδίωξη του Γουίλσον, τότε Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών, και προσωπικά είμαι βέβαιος ότι αργότερα υπέφερε από αυτήν. Σε κάθε περίπτωση, ήταν η πρώτη μου επαφή με τη γερμανική πολιτική. Οι Βερσαλίες έγιναν τώρα, αλλά είναι γνωστό ότι ακόμη και οι αυστηρές διατάξεις των Βερσαλιών, όπως τις κατανοούσαμε μετά από προσεκτικότερη εξέταση, ήταν εμφανώς μη εκπληρωμένες. Αυτό ήταν πιθανώς μια συνέπεια του πολέμου που ανάγκασε τους ανθρώπους να αναστατωθούν με αποτέλεσμα να μην μπορούν ή να μην τηρούν ορισμένα πράγματα. Είναι γνωστό ότι οι περιορισμοί των Βερσαλιών δεν εκπληρώθηκαν, ούτε με την εδαφική έννοια, ούτε με άλλες σημαντικές διατάξεις. Θα μπορούσα να αναφέρω ένα από τα πιο σημαντικά ζητήματα, τα εδαφικά ζητήματα, εκείνη την εποχή την Άνω Σιλεσία και ιδιαίτερα το Μέμελ, μια μικρή περιοχή. Τα γεγονότα που έλαβαν χώρα μου έκαναν βαθιά εντύπωση, ειδικά στην Άνω Σιλεσία, επειδή είχα πολλές προσωπικές διασυνδέσεις εκεί και επειδή κανείς μας δεν μπορούσε να καταλάβει γιατί οι αυστηροί όροι των Βερσαλιών δεν εκπληρώθηκαν.
το ζήτημα των μειονοτήτων έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο. Θα ασχοληθώ με αυτό το ζήτημα λεπτομερέστερα αργότερα σε σχέση με την πολωνική κρίση. Αλλά από την αρχή, οι γερμανικές μειονότητες, όπως είναι γνωστό, πέρασαν δύσκολες στιγμές. Ειδικά στην Άνω Σιλεσία και τα εδάφη που υπέφεραν από αυτό το πρόβλημα, αυτή τη μεταχείριση. Επιπλέον, το ζήτημα του επανεξοπλισμού ήταν φυσικά η πιο σημαντική διάταξη των Βερσαλιών. Και αυτό έχει ήδη αναφερθεί στην αίθουσα. Επομένως, δεν θα επεκταθώ σε λεπτομέρειες. Σε κάθε περίπτωση, υπήρχε μια απόρριψη της ισότητας σε αυτούς τους τομείς, μια απόρριψη των ίσων δικαιωμάτων, η οποία με οδήγησε να ασχοληθώ ενεργά με την πολιτική εκείνη τη χρονιά. Θέλω να πω ανοιχτά τώρα ότι εκείνη την εποχή μιλούσα συχνά με Γάλλους και Βρετανούς φίλους και φυσικά το γεγονός ήταν ήδη γνωστό. Ακόμη και τότε, μετά το 1930, το NSDAP κέρδισε πάνω από 100 έδρες στο Reichstag, ότι υπήρχε μια φυσική δύναμη θέλησης του γερμανικού λαού να σπάσει μια τέτοια στάση, η οποία σήμαινε μόνο ότι ο λαός ήθελε να ζήσει. Τότε αυτοί οι φίλοι με ρώτησαν για τον Αδόλφο Χίτλερ, τον οποίο δεν γνώριζα τότε. Με ρώτησαν, τι είδους άνθρωπος είναι ο Αδόλφος Χίτλερ, τι θα φέρει, τι είναι. Τότε τους είπα ειλικρινά, δώστε στη Γερμανία μια ευκαιρία και δεν θα υπάρξει Αδόλφος Χίτλερ. Αν δεν του δώσετε μια ευκαιρία, ο Αδόλφος Χίτλερ θα έρθει στην εξουσία. Αυτό ήταν γύρω στο 1930 ή 1931. Στη Γερμανία δεν δόθηκε καμία ευκαιρία και έτσι έφτασε η 30 Ιανουαρίου 1933. Οι εθνικοσοσιαλιστές ανέλαβαν την εξουσία. Πώς και πότε γνωρίσατε τον Αδόλφο Χίτλερ? Είδα για πρώτη φορά τον Αδόλφο Χίτλερ στις 13 Αυγούστου 1932 στο Μπέργκχοφ. Από το 1930 ή 1931 γνώριζα τον Κόμι Χέλντορφ στο Βερολίνο, έναν γνωστό εθνικοσοσιαλιστή. Ήταν σύντροφός μου στο Σύνταγμα και περάσαμε μαζί 4 χρόνια πολέμου. Μέσω αυτού γνώρισα τον εθνικοσοσιαλισμό στο Βερολίνο. Αυτό συνέβη, από όσο θυμάμαι, με τη συμμετοχή του κυρίου Ρεμ. Επισκέφτηκα τον Αδόλφο Χίτλερ και είχα μια μακρά συζήτηση μαζί του. Δηλαδή, ο Αδόλφος Χίτλερ μου εξήγησε το όραμά του για την κατάσταση το 1932. Παρατήρησα ιδιαίτερα τα μπλε μάτια του στο σκοτεινό περιβάλλον και στη συνέχεια πιθανώς τον εξαιρετικό, απόμακρο, θα έλεγα συγκρατημένο, όχι απρόσιτο, αλλά συγκρατημένο χαρακτήρα του και τον τρόπο που εξέφραζε τις σκέψεις του. Αυτές οι σκέψεις και οι δηλώσεις ήταν πάντα οριστικές και προέρχονταν οριστικά από την ψυχή του. Είχα την εντύπωση ότι γνώρισα έναν άνθρωπο που ήξερε τι ήθελε και που διέθετε άθραυστη θέληση και ισχυρή προσωπικότητα. Μπορώ να συνοψίσω λέγοντας ότι έφυγα από τη συνάντηση πεπισμένος ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν αυτός που θα μπορούσε στη συνέχεια να σώσει τη Γερμανία από μεγάλες δυσκολίες και συμφορές. Δεν χρειάζεται να επεκταθώ σε λεπτομέρειες για τα γεγονότα του Ιανουαρίου. Αλλά θέλω να σας πω για ένα επεισόδιο που έλαβε χώρα στο σπίτι μου στο Ντάλεμ όταν προέκυψε το ερώτημα αν ο Χίτλερ θα γινόταν καγκελάριος του Ράιχ ή όχι. Έμαθα τότε, νομίζω, ότι του προσφέρθηκε η Αντιπριτανία και άκουσα με μεγάλη δύναμη και πεποίθηση, αν θέλετε, επίσης με αυστηρότητα και σταθερότητα, ότι μπορούσε να εκφράσει τη γνώμη του όταν πίστευε ότι μπορεί να εμφανιστούν εμπόδια στο δρόμο της Ανάστασης και της σωτηρίας του έθνους. Πίστευε στην πιθανότητα αναθεώρησης της συνθήκης των Βερσαλιών μέσω αμοιβαίας κατανόησης? Μπορώ να πω ότι τα πολλαπλά επαγγελματικά ταξίδια στο εξωτερικό μεταξύ 1920 και 1932 με έπεισαν πόσο απείρως μικρές ήταν οι πιθανότητες να επαναδιαπραγματευτώ τη συνθήκη των Βερσαλιών υπό τις υπάρχουσες συνθήκες. Παρά τα αυτά, διαπίστωσα την ανάπτυξη κύκλων στην Αγγλία και τη Γαλλία που ήταν πεπισμένοι ότι η Γερμανία έπρεπε να βοηθηθεί. Κατά τη διάρκεια αυτών των ετών δημιούργησα πολλές επαφές με επιχειρηματίες, δημόσιες προσωπικότητες, επιστήμονες και καλλιτέχνες, ειδικά στα πανεπιστήμια της Αγγλίας και της Γαλλίας. Με αυτόν τον τρόπο γνώρισα τις τάσεις των Άγγλων και των Γάλλων. Θέλω να πω τώρα ότι ακόμη και λίγο μετά τις Βερσαλίες η πεποίθησή μου ήταν ότι οι αλλαγές στη συνθήκη μπορούσαν να επιτευχθούν μόνο μέσω αμοιβαίας κατανόησης με τη Γαλλία και τη Μεγάλη Βρετανία. Πίστευα επίσης ότι μόνο με αυτόν τον τρόπο θα μπορούσε να βελτιωθεί η διεθνής κατάσταση και να εξαλειφθούν οι βασικές αιτίες της σύγκρουσης που είχαν απομείνει από τον Παγκόσμιο Πόλεμο.
Επομένως, ήταν σαφές ότι μόνο μέσω αμοιβαίας κατανόησης με τις δυτικές δυνάμεις, με τη Μεγάλη Βρετανία και τη Γαλλία, ήταν δυνατή η αναθεώρηση των Βερσαλιών. Ακόμα και τότε είχα την σαφή αίσθηση ότι μόνο μέσω μιας τέτοιας κατανόησης θα μπορούσε πραγματικά να διατηρηθεί η ειρήνη στην Ευρώπη. Εμείς οι νέοι αξιωματικοί το καταλάβαμε αυτό πολύ καλά και σκέφτηκα το Φράικορ στη Σιλεσία και παρόμοια πράγματα στη Βαλτική και άλεπα. Πρέπει να προσθέσω και πρέπει να το πω ειλικρινά ότι από την αρχή κιόλας, από την πρώτη μέρα που είδα και διάβασα τη συνθήκη των Βερσαλιών, ένιωσα ότι ήταν καθήκον μου ως Γερμανός να της αντιταχθώ και να προσπαθήσω να την αντικαταστήσω με μια καλύτερη συνθήκη. Ήταν η αντίθεση του Χίτλερ στις Βερσαλίες που με έφερε πιο κοντά σε αυτόν και στο Εθνικοσοσιαλιστικό κόμμα. Προσπαθήσατε να γνωστοποιήσετε τις απόψεις σας στο Χίτλερ? Δόκτωρ Χόρν, είναι 5 η ώρα και το δικαστήριο πιστεύει ότι είναι καλύτερο να διακόψει τη συνεδρίαση. 94η ημέρα, Παρασκευή 29 Μαρτίου 1946. Πριν συνεχιστεί η ανάκριση του κατηγορουμένου Φον Ρίμπεντροπ, το δικαστήριο επιθυμεί να επιστήσει την προσοχή του Δόκτωρ Χόρν και του κατηγορουμένου Φον Ρίμπεντροπ σε όσα έχει πει το δικαστήριο τις τελευταίες ημέρες. Πρώτον, το δικαστήριο δήλωσε. Το δικαστήριο επέτρεψε στον κατηγορούμενο Γκέρινγκ, ο οποίος κατέθεσε πρώτος μεταξύ των κατηγορουμένων και ο οποίος αυτοαποκαλείται δεύτερος άνθρωπος στην ναζιστική Γερμανία, να καταθέσει χωρίς διακοπές και κάλυψε ολόκληρη την ιστορία του ναζιστικού καθεστώτος από την έναρξή του μέχρι την ήττα της Γερμανίας. Το δικαστήριο δεν θα επιτρέψει πλέον σε κανέναν άλλο κατηγορούμενο να καλύψει τα ίδια θέματα στην κατάθεσή του, εκτός εάν είναι απαραίτητο για την υπεράσπιση του. Δεύτερον, το δικαστήριο καθιέρωσε τον κανόνα ότι η άδικη φύση της συνθήκης των Βερσαλιών ή η σύναψή της υποπίεση είναι άσχετες. Τρίτον, αν και δεν αποτελεί διάταξη του δικαστηρίου, θα ήθελα να επισημάνω ότι το δικαστήριο έχει ενημερωθεί επανειλημμένα για τις απόψεις των εναγωμένων και των μαρτύρων τους σχετικά με τη συνθήκη των Βερσαλιών ως άδικη και ως εκ τούτου οποιαδήποτε αποδεικτικά στοιχεία που βασίζονται σε αυτή τη διάταξη, εκτός του ότι είναι απαράδεκτα, είναι επίσης σωρευτικά και το δικαστήριο δεν θα τα ακούσει για τον λόγο αυτό. Τέλος, το δικαστήριο επιθυμεί να επισημάνει στον Δόκτωρ Χόρν ότι, κατά την εξέταση ενός μάρτυρα, ο συνήγορος υπεράσπισης έχει καθήκον να εμποδίσει τον κατηγορούμενο να μιλήσει και, εάν γνωρίζει ότι μια τέτοια μαρτυρία είναι απαράδεκτη σύμφωνα με τις αποφάσεις του δικαστηρίου, είναι καθήκον του να κρατήσει τον μάρτυρα υποκράτηση σε τέτοιες περιπτώσεις. Αυτό είναι όλο. Κύριε Πρόεδρε, συμφωνώ με τον δόκτορα Χόρν, τον συνήγορο υπεράσπισης του κατηγορουμένου Ρίμπεντροπ. Δόκτωρ Σάιντλ, δεν ανησυχώ για τη συζήτησή σας με τον δόκτωρ Χόρν και τις διευθετήσεις σας μαζί του. Δεν είναι αποδεκτό για το δικαστήριο να ακούσει την κατάθεση του δόκτωρ Γκάους αυτή τη στιγμή. Επιθυμεί να συνεχίσει να ακούει τον Ρίμπεντροπ. Χθες, στο τέλος, μιλήσατε για τις πολιτικές σας εντυπώσεις στην Αγγλία και τη Γαλλία. Σχετικά με αυτό, θα σας κάνω την ακόλουθη ερώτηση. Προσπαθήσατε στη συνέχεια να μιλήσετε για τις απόψεις σας σχετικά με τη γαλλική και αγγλική πολιτική? Ναι, μετά τις 30 Ιανουαρίου 1933 έβλεπα το Χίτλερ κατά καιρούς και φυσικά του έλεγα για τις εντυπώσεις που είχα αποκομίσει από τα συχνά ταξίδια μου, ειδικά στην Αγγλία και τη Γαλλία. Ποια ήταν η στάση του Χίτλερ απέναντι στη Γαλλία και την Αγγλία τότε? Η στάση του Χίτλερ ήταν ότι θεωρούσε τη Γαλλία εχθρό λόγω όλων των πολιτικών που είχε ακολουθήσει η Γαλλία από το τέλος του Άρα Παγκοσμίου Πολέμου και ιδιαίτερα λόγω της θέσης της στο ζήτημα των ίσων δικαιωμάτων. Αυτή η στάση εκφράστηκε στο βιβλίο του «Ο αγών μου». Γνώριζα καλά τη Γαλλία, έχοντας σχέσεις μαζί της για πολλά χρόνια. Εκείνη την εποχή μίλησα πολύ για τη Γαλλία στον Φίρερ. Ενδιαφερόταν και παρατήρησα το αυξανόμενο ενδιαφέρον του για τις γαλλικές υποθέσεις το 1933. Στη συνέχεια, οργάνωσα επισκέψεις πολλών Γάλλων και νομίζω ότι μερικές από αυτές τις επισκέψεις και πιθανώς και μερικές από αυτές τις περιγραφές των γαλλικών στάσεων και της συνολικής γαλλικής κουλτούρας. Ποιοι ήταν αυτοί οι Γάλλοι? Σε αυτούς περιλαμβάνονταν πολλοί Γάλλοι οικονομολόγοι, δημοσιογράφοι, ακόμη και ορισμένοι πολιτικοί. Αυτές οι αναφορές ενδιέφεραν τον Φίρερ και σταδιακά κατάλαβε ότι πάνω απ' όλα υπήρχαν άνθρωποι στη Γαλλία
που δεν είχαν εγκαταλείψει την ιδέα της επίτευξης συμφωνίας με τη Γερμανία. Αρχικά γνώρισα τον Φίρερ με επιχειρήματα που αντλούνταν από τις βαθύτερες πεποιθήσεις μου και τα χρόνια εμπειρίας μου. Όπως είναι γνωστό, ο Φίρερ είχε μεγάλη επιθυμία να καταλήξει σε μια συγκεκριμένη φιλία και συμφωνία με την Αγγλία. Αρχικά, ο Φίρερ διασκέδασε αυτή την ιδέα εκτός της γαλλογερμανικής πολιτικής. Πιστεύω ότι στη συνέχεια κατάφερα να πείσω τον Φίρερ ότι η αμοιβαία κατανόηση με την Αγγλία μπορούσε να επιτευχθεί μόνο με την επίτευξη αμοιβαίας κατανόησης και με τη Γαλλία. Αυτό του έκανε έντονη εντύπωση, όπως μπορούσα να δω καθαρά στις συνομιλίες μας. Στη συνέχεια μου είπε ότι έπρεπε να συνεχίσω την προσωπική μου πορεία αναζήτησης αμοιβαίας κατανόησης μεταξύ Γερμανίας και Γαλλίας και ότι έπρεπε να συνεχίσω να τον ενημερώνω για αυτά τα πράγματα. Γίνατε λοιπόν σύμβουλος εξωτερικής πολιτικής του Χίτλερ αντί για σύμβουλος του κόμματος. Πώς έγινε αυτό? Έχω ήδη πει ότι ενημέρωσα τον Χίτλερ για τις ταξιδιωτικές μου εντυπώσεις. Αυτές οι εντυπώσεις που αποκόμισα από την Αγγλία και τη Γαλλία τον ενδιέφεραν και χωρίς να κανονίζει ξεχωριστές συναντήσεις και συζητήσεις, με δέχτηκε συχνά ο Χίτλερ. Μιλούσα μαζί του περιοδικά και έτσι, εκτός από τα επίσημα κανάλια, έμαθε για τη βοήθεια και τις συμβουλές μου, καθώς και για όσα είχα δει και ακούσει σε ξένες χώρες. Φυσικά, ενδιαφερόταν ιδιαίτερα για όλα όσα σχετίζονταν με την Αγγλία. Του μίλησα για την κοινή γνώμη και τις προσωπικότητες και τον σύστησα, εκτός από τους Γάλλους, σε αρκετούς Άγγλους με τους οποίους μπορούσε να ανταλλάξει ιδέες μέσω καναλιών εκτός των επίσημων, όπως του άρεσε να κάνει. Ποια ήταν η προσωπική σας βοήθεια στις προσπάθειες του Χίτλερ να καταλήξει σε συμφωνία με τη Γαλλία την περίοδο 1933 έως 1935? Εκείνη την εποχή, η λύση στο πρόβλημα του Σαάρ ήταν το κύριο σημείο διαμάχης. Προσπάθησα να καταστήσω σαφές στους Γάλλους στο Παρίσι μέσω ιδιωτικών διάβλων ότι μια λογική και σαφής λύση στο ζήτημα του Σαάρ θα ήταν ένα δημοψήφισμα όπως αυτό που καθιερώθηκε από τη συνθήκη των Βερσαλιών, το οποίο θα ήταν ένα καλό σημάδι για τις σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών. Μίλησα με πολλούς ανθρώπους εκείνα τα χρόνια στο Παρίσι και επίσης δημιούργησα επαφές με μέλη της γαλλικής κυβέρνησης για πρώτη φορά. Μπορώ να αναφέρω ότι είχα συνομιλίες με τον Γάλλο πρόεδρο Ντουμέργκ, με τον Υπουργό Εξωτερικών Μπαρτού, ο οποίος δολοφονήθηκε, με τον Γκίλας Λαβάλ και πάνω απ' όλα με τον Γκίλος Νταλαντιέ. Θυμάμαι ότι ειδικά όσον αφορά το ζήτημα του Σαάρ, αργότερα απέκτησα σημαντική κατανόηση. Αργότερα, κατά τη διάρκεια επισκέψεων των Γάλλων στον Χίτλερ, παρατήρησα ότι πάντα επισημενόταν «Ναι, αλλά ο αγών μου υπάρχει και η πολιτική του απέναντι στη Γαλλία περιέχεται στο βιβλίο». Προσπάθησα να πείσω το Φίρερ να αναθεωρήσει επίσημα αυτό το σημείο στο αγών μου. Ωστόσο, ο Φίρερ είπε, και θυμάμαι αυτά τα λόγια, ότι είχε εδραιώσει την πολιτική του στην πράξη, επιβεβαιώνοντας την αλλαγή στις απόψεις του ως προς αυτό το θέμα. Αυτά που είχε γράψει δεν μπορούσαν να αλλάξουν. Ήταν ιστορικά γεγονότα και η προηγούμενη στάση του απέναντι στη Γαλλία προκαλούσε τώρα την αμοιβαία στάση της Γαλλίας απέναντι στη Γερμανία. Αλλά έπρεπε να γυρίσει μία νέα σελίδα στην ιστορία των δύο χωρών. Στη συνέχεια, ζήτησα από τον Αδόλφο Χίτλερ να δεχθεί έναν Γάλλο δημοσιογράφο για να καταστεί δυνατή μια δημόσια δήλωση αναθεώρησης των απόψεών του για το «Ο αγών μου για τον κόσμο». Συμφώνησε και το 1933 δέχτηκε έναν Γάλλο δημοσιογράφο και του παραχώρησε μια συνέντευξη. Δεν θυμάμαι την ακριβή ημερομηνία. Νομίζω ότι το άρθρο δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα Λεματίν και προκάλεσε θαυμασμό. Χάρηκα πολύ που είχε γίνει ένα βήμα προς την αμοιβαία κατανόηση με τη Γαλλία. Στη συνέχεια σκέφτηκα τι θα έπρεπε να είχε γίνει στη συνέχεια και τώρα, χάρη σε ένα απλό δημόσιο άρθρο, ο καθένας μπορούσε να εργαστεί για την καθιέρωση άμεσων επαφών μεταξύ Γάλλων και Γερμανών πολιτικών. Σκεφτήκατε στη συνέχεια τη συνάντηση μεταξύ Χίτλερ και Νταλαντιέ. Ποια πρακτικά βήματα κάνατε? Αυτό ακριβώς εννοώ. Ο Νταλαντιέ ήταν τότε ο Γάλλος πρωθυπουργός. Είχα αρκετές συνομιλίες μαζί του και του πρότεινα να συναντηθεί με τον Αδόλφο Χίτλερ για μια ειλικρινή, πρόσωπο με πρόσωπο συζήτηση και να δούμε αν θα ήταν δυνατόν να τεθούν οι γαλλογερμανικές σχέσεις σε μια εντελώς νέα βάση. Ενημέρωσα τον Χίτλερ και ήταν πρόθυμος να συναντηθεί με τον Νταλαντιέ. Το Όντενβαλντ επιλέχθηκε ως τόπος συνάντησης και έτσι συμφωνήθηκε.
Πήγα στο Παρίσι για τις τελικές διευθετήσεις με τον Ταλαντιέ. Με την άδειά σας, κύριε Πρόεδρε, δεν επιθυμώ να παρέμβω με κανέναν τρόπο στην αντεξέταση του κατηγορουμένου. Αλλά τόσο εγώ όσο και οι συνάδελφοί μου πιστεύουμε ότι αυτό το μέρος της ανάκρισης είναι απρογραμμάτιστο και υπερβολικά λεπτομερές. Δεν θα ολοκληρωθεί ποτέ. Εάν ο συνήγορος υπεράσπισης ακολουθήσει τις οδηγίες του δικαστηρίου σήμερα το πρωί, μπορούμε να προχωρήσουμε πιο οριστικά και γρήγορα. Δόκτωρ Χόρν, το δικαστήριο θεωρεί ότι η ένσταση είναι βάσιμη. Ο εναγόμενος αναφέρεται στην περίοδο από το 1933 έως το 1935 και στις προσπάθειές του να δημιουργήσει καλές σχέσεις με τη Γαλλία. Αυτό ίσως απέχει πολύ από οποιοδήποτε ζήτημα εξετάζουμε στην παρούσα υπόθεση και ως εκ τούτου είναι χάσιμο χρόνου να το εξετάσουμε λεπτομερώς. Μετά θα κάνω ερωτήσεις σχετικά με την άμεση βοήθειά σας. Τι έκανε τον Χίτλερ να σας διορίσει επίτροπο αφοπλισμού? Νομίζω ότι διορίστηκα επίτροπος αφοπλισμού για 1 χρόνο, τον Μάρτιο ή τον Απρίλιο. Ο λόγος ήταν ο εξής. Ο Χίτλερ πίστευε ότι η ισότητα στον αφοπλισμό ήταν απαραίτητη. Πίστευε ότι αυτό ήταν δυνατό μόνο μέσω διαπραγματεύσεων με τη Γαλλία και την Αγγλία. Αυτή ήταν και η θέση μου. Λόγω των προσπαθειών μου να εδραιώσω καλές σχέσεις μεταξύ Γερμανίας και Αγγλίας, καθώς αυτή ήταν μια σοβαρή επιθυμία του Φίρερ, βρισκόμουν τότε στο Λονδίνο και εκεί μπόρεσα να δημιουργήσω επαφές με άτομα με επιρροή στην αγγλική πολιτική. Αυτές ήταν πάνω απ' όλα επαφές με τον Λόρδο Μπόλντουιν. Μίλησα με τον Λόρδο Μπόλντουιν και στη συνέχεια με τον Πρωθυπουργό Μακδόναλντ για την επιθυμία της Γερμανίας για ισότητα και ανακάλυψα ότι αυτοί οι υπουργοί ήταν πρόθυμοι να ακούσουν. Ως αποτέλεσμα μιας μακράς συζήτησης με τον τότε Λόρδο Καγκελάριο, νυν Λόρδο Μπόλντουιν, αυτός, νομίζω, την 1η Δεκεμβρίου 1933 εκφώνησε μια ομιλία στη Βουλή των Κοινοτήτων, στην οποία επεσήμανε ότι η Γερμανία βρισκόταν σε ένα σταυροδρόμι. Είχε υποσχεθεί ισότιμος αφοπλισμός και επομένως έπρεπε να επιτευχθεί. Υπήρχαν 2 πιθανότητες γι' αυτό. Η πρώτη ήταν ότι η Γερμανία θα εξοπλιζόταν στο επίπεδο των άλλων δυνάμεων και αυτό ήταν ανεπιθύμητο. Το δεύτερο ήταν ότι οι άλλοι θα αφοπλίζονταν στο επίπεδο της Γερμανίας, κάτι που δεν μπορούσε να συμβεί. Επομένως, ήταν απαραίτητο να σταματήσει η Γερμανία στη μέση και να της επιτραπεί περιορισμένος επανεξοπλισμός και οι άλλες χώρες, από την πλευρά τους, θα έπρεπε να αφοπλιστούν. Ο Αδόλφος Χίτλερ ήταν πολύ ευχαριστημένος με αυτή τη στάση. Πίστευε ότι ήταν πρακτικό για την ισότητα της Γερμανίας. Δυστυχώς, αυτές οι καλές και λογικές δηλώσεις του Μπόλντουιν δεν ήταν δυνατές στις επόμενες εξελίξεις. Ως εκ τούτου, ο Αδόλφος Χίτλερ υιοθέτησε τη θέση ότι σε ένα σύστημα όπως αυτό που επικρατούσε στον κόσμο, ήταν απολύτως αδύνατο να επιτευχθεί μέσω διαπραγματεύσεων ισότητα αφοπλισμού, ισότητα δικαιωμάτων για τη Γερμανία. Περίμενε, ο διερμηνέας δεν σε άκουσε. Μπορείς να φέρεις το μικρόφωνο πιο κοντά και να επαναλάβεις την τελευταία πρόταση που είπες. Δυστυχώς, ο Αδόλφος Χίτλερ συνειδητοποίησε ότι στο κυρίαρχο διεθνές σύστημα οι καλές ιδέες του Λόρδου Μπάλντουιν δεν μπορούσαν να εφαρμοστούν στην πράξη μέσω διαπραγματεύσεων. Ποια πρακτικά μέτρα ελέγχου των όπλων έχουν ληφθεί στο Λονδίνο? Είναι γνωστό ότι ο Αδόλφος Χίτλερ, δηλαδή η Γερμανία, αποχώρησε από την κοινωνία των εθνών και τη διάσκεψη αφοπλισμού, επειδή ήταν αδύνατο για τη Γερμανία να διεξάγει τις απαραίτητες διαπραγματεύσεις. Επομένως, ο Χίτλερ δεν έβλεπε άλλη επιλογή από το να βασιστεί στις προσπάθειες του ίδιου του γερμανικού λαού. Το γνώριζε αυτό και φυσικά γνώριζε τον κίνδυνο που ενείχε, αλλά με βάση την εμπειρία των προηγούμενων ετών δεν είχε άλλη επιλογή, οπότε η Γερμανία ξεκίνησε έναν ανεξάρτητο επανεξοπλισμό. Πρέπει να ολοκληρώσω την απάντηση στην ερώτησή σας. Ως πρακτικό αποτέλεσμα συνέβησαν τα εξής. Κατά τη διάρκεια του 1934 ξεκίνησε μια περίοδος στενής επαφής μεταξύ της γερμανικής και της βρετανικής κυβέρνησης. Ακολούθησαν επισκέψεις Βρετανών πολιτικών στο Βερολίνο, του Σερ Τζον Σάιμον και του Κίλες Ίντεν και κατά τη διάρκεια αυτών των επισκέψεων προτάθηκε η πιθανότητα επίτευξης συμφωνίας, τουλάχιστον όσον αφορά τα ναυτιλιακά ζητήματα. Ο Χίτλερ ενδιαφερόταν πολύ για την ιδέα και, κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων μεταξύ της γερμανικής και της βρετανικής κυβέρνησης, συμφωνήθηκε ότι θα πήγαινε στο Λονδίνο για να συνάψει μια ναυτική συμφωνία με τη βρετανική κυβέρνηση. Δεν χρειάζεται να επεκταθώ στις λεπτομέρειες του συμφώνου, το οποίο οριστικοποιήθηκε.
Ο ίδιος ο Χίτλερ δήλωσε εξ αρχής ότι για να επιτευχθεί συμφωνία με την Αγγλία, ο καθένας πρέπει να αναγνωρίσει οριστικά την απόλυτη ναυτική υπεροχή της Βρετανίας. Ήταν αυτός που πρότεινε μια ναυτική αναλογία 100/35, η οποία ήταν εντελώς διαφορετική από την αναλογία που συζητήθηκε μεταξύ Γερμανίας και Αγγλίας πριν από το 1914. Μετά από σχετικά σύντομες διαπραγματεύσεις στο Λονδίνο, συνήφθη μια ναυτική συμφωνία. Ήταν πολύ σημαντική για τις αγγλογερμανικές σχέσεις και αντιπροσώπευε το πρώτο πρακτικό αποτέλεσμα ενός πραγματικού περιορισμού των εξοπλισμών. Δέχτηκε λοιπόν η Γαλλία τον επανεξοπλισμό και ποιες ήταν οι προσπάθειές της για να κάνει αυτό το βήμα. Μπορώ να πω εκ των προτέρων ότι ο Χίτλερ και εγώ ήμασταν πολύ ευχαριστημένοι με αυτή τη συμφωνία. Γνωρίζω ότι σε ορισμένους κύκλους έχει οικειοποιηθεί η αγγλική έκφραση «Eigwatch». Από την εμπειρία μου, μπορώ να πω ότι ποτέ δεν είδα τον Αδόλφο Χίτλερ πιο ευτυχισμένο από όταν τον ενημέρωσα προσωπικά στο Αμβούργο για τη σύναψη της συμφωνίας. Ποια ήταν η στάση της Γαλλίας απέναντι σε αυτή τη συμφωνία? Με τη Γαλλία, φυσικά, η κατάσταση ήταν λίγο πιο περίπλοκη. Το είχα ήδη συνειδητοποιήσει αυτό κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων σχετικά με την πιθανότητα παρέκκλησης από τους περιορισμούς των εξοπλισμών που θεσπίστηκαν στη Συνθήκη των Βερσαλιών. Στη συνέχεια, πρότεινα προσωπικά στους κυρίους του Υπουργείου Εξωτερικών, μπορώ να αναφέρω τα ονόματά τους, ήταν ο Σερ Ρόμπερτ Κρέιγι και ιδιαίτερα ο Λίτλ, ο οποίος ήταν τότε Βρετανός ναύαρχος, να πάω στη Γαλλία ώστε να μπορέσω να συνάψω σχέσεις και μεγάλους πολιτικούς και να τους εξηγήσω τη σημασία και τη χρησιμότητα αυτής της συμφωνίας για τη μελλοντική γερμανο-αγγλογαλλική κατανόηση. Πρέπει να αναφέρω κάτι εδώ. Νωρίτερα, στην αίθουσα, προβλήθηκε μια ταινία από μια ομιλία που έδωσα για το επίκαιρο, με συμπεράσματα σχετικά με την ναυτιλιακή συμφωνία ως απόδειξη της διπροσωπείας της γερμανικής διπλωματίας. Στη συνέχεια, έκανα αυτή την ομιλία στο Λονδίνο για να ανακοινώσω σε όλο τον κόσμο ότι δεν επρόκειτο απλώς για ένα βρετανογερμανικό ζήτημα, αλλά ότι η επιθυμία του Χίτλερ και επίσης το πνεύμα της ναυτιλιακής συμφωνίας ήταν να επιτευχθεί ένας γενικός περιορισμός των εξοπλισμών και ότι αυτή η ναυτιλιακή συμφωνία είχε ως στόχο να βελτιώσει τελικά τις σχέσεις μεταξύ Γαλλίας και Γερμανίας. Ήταν μια ειλικρινής επιθυμία. Στη συνέχεια πήγα στη Γαλλία για να συναντηθώ μεγάλους πολιτικούς και πιστεύω ότι βοήθησα σε κάποιο βαθμό να γίνει το πρώτο βήμα για την επίτευξη του περιορισμού των εξοπλισμών που θεωρείται λογικό μέτρο από πολλούς Γάλλους, δεδομένου ότι το δικαίωμα στην ισότητα δεν μπορούσε να αφαιρεθεί από τον γερμανικό λαό. Στη συνέχεια διοριστήκατε πρέσβης στο Λονδίνο. Τι σας οδήγησε σε αυτόν τον διορισμό? Συνάγεται από τα ακόλουθα. Κατά το χρονικό διάστημα που ακολούθησε την ναυτική συμφωνία, η οποία έγινε δεκτή με ενθουσιασμό από ευρύτερους κύκλους στην Αγγλία, κατέβαλα μεγάλες προσπάθειες για να φέρω σε επαφή τον Λόρδο Μπόλντουιν και τον Φίρερ και πρέπει να σημειώσω ότι ο φίλος του Λόρδου Μπόλντουιν, ο Κίλιορ Τζόουνς, είχε ήδη κάνει προκαταρκτικές διευθετήσεις για μία συνάντηση. Ο Φίρερ συμφώνησε να πετάξει στο Τσέκερς για να συναντηθεί με τον Λόρδο Μπόλντουιν, αλλά δυστυχώς ο Λόρδος Μπόλντουιν ακύρωσε τη συνάντηση την τελευταία στιγμή. Δεν γνωρίζω τους λόγους της ακύρωσης, αλλά η αλήθεια είναι ότι ορισμένες δυνάμεις στην Αγγλία δεν ήθελαν μια γερμανοβρετανική συνεννόηση εκείνη την εποχή. Έπειτα, το 1936, όταν πέθανε ο Γερμανός πρέσβης Φον Χος, είπα στον εαυτό μου ότι για χάρη της Γερμανίας έπρεπε να γίνει μια τελευταία μεγάλη προσπάθεια για να επιτευχθεί συνεννόηση με την Αγγλία. Μπορώ να δηλώσω σχετικά ότι εκείνη την εποχή είχα ήδη διοριστεί υπουργός εξωτερικών από τον Χίτλερ και ζήτησα προσωπικά από τον Χίτλερ να ανακαλέσει αυτόν τον διορισμό και να μου στείλει πρέσβης στο Λονδίνο. Τα ακόλουθα μπορεί να οδήγησαν τον Χίτλερ σε αυτή την απόφαση. Ο Χίτλερ είχε μια πολύ συγκεκριμένη αντίληψη για την αγγλική θεωρία της ισορροπίας δυνάμεων, αλλά η δική μου άποψη ήταν πιθανώς λίγο διαφορετική από τη δική του. Η πεποίθησή μου ήταν ότι η Αγγλία θα προσπαθούσε πάντα να διατηρήσει την παλιά της θεωρία της ισορροπίας δυνάμεων. Ενώ ο Χίτλερ ήταν της άποψης ότι αυτή η θεωρία της ισορροπίας δυνάμεων είχε καταστεί παροχημένη και τώρα η Αγγλία έπρεπε να καταλήξει σε μια συμφωνία, δηλαδή ότι θα έπρεπε να καλωσορίσει μια ισχυρότερη Γερμανία υπό το φως της αλλαγής της κατάστασης στην Ευρώπη και υπό το φως της αύξησης της ρωσικής ισχύος.
προκειμένου να δοθεί στον Φίρερ μια σαφής εικόνα της κατάστασης στην Αγγλία. Αυτός ήταν σε κάθε περίπτωση ένας από τους λόγους για τους οποίους στάλθηκα στην Αγγλία. Ένας άλλος λόγος ήταν ότι τότε ελπίζαμε ότι μέσω των Εβραίων κύκλων στην Αγγλία που ήταν φιλικοί προς τη Γερμανία, η γερμανοαγγλική φιλία θα διατηρούνταν με στόχο την επίτευξη φιλικών σχέσεων μεταξύ των δύο χωρών και πιθανώς την επίτευξη μιας μόνιμης συμφωνίας. Ο απότερος στόχος του Χίτλερ ήταν πάντα το Γερμανο-Βρετανικό Σύμφωνο. Ποιες ήταν οι δραστηριότητές σας ως πρέσβης στην Αγγλία? Θέλω να πω καταρχάς ότι βρισκόμουν περιοδικά στην Αγγλία τη δεκαετία του 1930, κυρίως από το 1935 έως το 1936 και ενεργώντας σύμφωνα με τις οδηγίες του Φίρερ εξέφρασα απόψεις για το ζήτημα του Γερμανο-Βρετανικού Συμφώνου. Η βάση αυτού του συμφώνου είναι γνωστή. Ήταν μια σταθερή ναυτική αναλογία 100/35. Δεύτερον, το απαραβίαστο των λεγόμενων μικρών χωρών του Βελγίου και της Ολλανδίας και η αέναη εγγύηση των δύο χωρών προς τη Γαλλία, και αυτή ήταν η ιδέα του Φίρερ. Η Γερμανία αναγνώριζε τη Βρετανική Αυτοκρατορία και έπρεπε να είναι έτοιμη να σταθεί δίπλα της εάν χρειαζόταν για να την βοηθήσει να διατηρήσει και να διατηρήσει τη Βρετανική Αυτοκρατορία, και η Αγγλία σε αντάλλαγμα αναγνώρισε τη Γερμανία, την ισχυρότερη δύναμη στην Ευρώπη. Έχει ήδη υποθεί και θα το πω ξανά ότι αυτές οι προσπάθειες της δεκαετίας του 1930 δυστυχώς δεν απέδωσαν κανένα αποτέλεσμα. Αυτό ήταν ένα από τα σημεία της απογοήτευσης του Φίρερ και μπορώ να υποστηρίξω εδώ ότι έπαιξε σημαντικό ρόλο στην μετέπειτα εξέλιξη των γεγονότων, επειδή είχαν εναποτεθεί μεγάλες ελπίδες σε αυτή τη συμφωνία και πρόκειτο να αποτελέσει τον ακρογωνιαίο λίθο της εξωτερικής του πολιτικής εκείνα τα χρόνια. Ποιες δυνάμεις εμπόδισαν αυτό να συμβεί δεν μπορώ να πω, γιατί δεν γνωρίζω. Σε κάθε περίπτωση δεν προχωρήσαμε παραπέρα. Επέστρεψα σε αυτό το ζήτημα αρκετές φορές κατά τη διάρκεια της παραμονής μου ως πρέσβης στο Λονδίνο και το συζήτησα σε κύκλους φιλικούς προς τη Γερμανία. Και μπορώ να πω ότι υπήρχαν πολλοί Άγγλοι που ήταν ευνοϊκοί με την ιδέα. Έχετε αντιμετωπίσει αρνητικές συμπεριφορές? Φυσικά υπήρχε ένα ισχυρό στοιχείο στην Αγγλία που δεν φαινόταν ικανοποιημένο με αυτό το σύμφωνο ή με αυτή την ιδέα στενότερων σχέσεων με τη Γερμανία, επειδή οι βρετανικές πολιτικές σκέψεις έρχονταν σε αντίθεση με ορισμένες δεσμεύσεις αυτού του είδους. Θα ήθελα να ανακεφαλαιώσω εν συντομία. Αν επιστρέψουμε στο 1936, κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων του 1936, προσπάθησα να πείσω έναν πολύ ισχυρό Βρετανό πολιτικό, τον νυν Λόρδο Βάνσιταρτ, για αυτή την ιδέα. Είχα μια μακρά συζήτηση που διήρκεσε αρκετές ώρες στο Βερολίνο. Ο Αδόλφος Χίτλερ τον δέχτηκε επίσης και μίλησε μαζί του για το θέμα. Ο Λόρδος Βάνσιταρτ, αν και είχαμε καλές προσωπικές σχέσεις, παρέμεινε επιφυλακτικός. Το 1937, όταν βρισκόμουν στο Λονδίνο, είδα ότι δύο αντίθετες τάσεις σταδιακά σχηματίζονταν στην Αγγλία. Η μία τάση ενδιαφερόταν για την ανάπτυξη καλών σχέσεων με τη Γερμανία. Η δεύτερη τάση δεν επιθυμούσε τόσο στενές σχέσεις. Υπήρχαν, νομίζω ότι είναι δυνατόν να μην αναφέρω ονόματα, είναι πασίγνωστα κύριοι που δεν ήθελαν τόσο στενές σχέσεις με τη Γερμανία, όπως ο κύριος Winston Churchill, ο οποίος αργότερα έγινε πρωθυπουργός, και άλλοι. Έκανα ολοένα και περισσότερες προσπάθειες στο Λονδίνο για να αναπτύξω αυτήν την ιδέα, αλλά τα γεγονότα εμπόδισαν τις προσπάθειές μου. Πρώτον, η ισπανική πολιτική. Ήταν γνωστό ότι είχε ξεσπάσει εμφύλιος πόλεμος στην Ισπανία και ότι η λεγόμενη Επιτροπή Μη Επέμβασης συνεδρίαζε στο Λονδίνο. Ως πρεσβευτής στην αυλή του Αγίου James, είχα λοιπόν ένα δύσκολο έργο. Αφενός, με κάθε μέσο που είχα στη διάθεσή μου, επιθυμούσα τη συνέχιση της γερμανοβρετανικής φιλίας και τη σύναψη ενός γερμανοβρετανικού συμφώνου, αλλά αφετέρου ενεργούσα σύμφωνα με τις οδηγίες της κυβέρνησής μου σχετικά με την Επιτροπή Μη Επέμβασης στην Ισπανία. Αυτές οι οδηγίες, ωστόσο, ήταν συχνά αντίθετες με τους στόχους της βρετανικής πολιτικής. Επομένως, σε αυτό το είδος κοινωνίας των εθνών, την οποία τότε εκπροσωπούσε η Επιτροπή Μη Επέμβασης και στην οποία ήμουν εξουσιοδοτημένος Γερμανός εκπρόσωπος, ήταν ο κύριος σκοπός του Αδόλφου Χίτλερ να με στείλει στο Λονδίνο. Εδώ θέλω να πω, αν μου επιτραπεί να εξηγήσω εκείνη την περίοδο προς το συμφέρον της υπόθεσης, ότι εκείνα τα χρόνια, από το 1937 έως το 1938, δεν επρόκειτο μόνο για πολιτική στην Ισπανία.
Οι δυνάμεις που δεν ήθελαν μια συμφωνία με τη Γερμανία έγιναν γνωστές κατηγορηματικά στην Αγγλία. Αυτό σήμερα είναι ιστορικό γεγονός. Γιατί? Η απάντηση είναι απλή, πολύ σαφής. Αυτοί οι κύκλοι θεωρούσαν μια Γερμανία ενισχυμένη από τον εθνικοσοσιαλισμό ως παράγοντα που θα μπορούσε να ανατρέψει την παραδοσιακή βρετανική θεωρία της ισορροπίας δυνάμεων και της πολιτικής στην Ήπειρο. Είμαι πεπισμένος ότι ο Αδόλφος Χίτλερ δεν είχε καμία πρόθεση να κάνει τίποτα εναντίον της Αγγλίας, αλλά με έστειλε στο Λονδίνο με την ένθερμη επιθυμία να καταλήξω σε συνεννόηση με την Αγγλία. Από το Λονδίνο ενημέρωσα τον Φίρερ για την κατάσταση. Και εν ώψη του δικαστηρίου θέλω να ξεκαθαρίσω ένα σημείο που αναφέρεται συχνά και σχετίζεται με την υπεράσπισή μου. Συχνά υποστηρίζεται ότι ενημέρωσα τον Φίρερ από την Αγγλία ότι η Αγγλία παρακμάζει και πιθανότατα δεν θα πολεμήσει. Μπορώ και πρέπει να δηλώσω εδώ ως γεγονός ότι από την αρχή ενημέρωσα τον Φίρερ για το αντίθετο. Ενημέρωσα τον Φίρερ ότι κατά τη γνώμη μου η αγγλική άρχουσα τάξη και ο αγγλικός λαός έχουν σίγουρα ηρωικές φιλοδοξίες και ότι αυτό το έθνος είναι έτοιμο ανα πάσα στιγμή να αγωνιστούν για την ύπαρξη της αυτοκρατορίας τους. Αργότερα, κατά τη διάρκεια του πολέμου και μετά από μια συνάντηση με τον Φίρερ, συζήτησα κάποτε αυτό το ζήτημα δημόσια σε μια ομιλία μου το 1941, συνοψίζοντας την κατάσταση στο Λονδίνο το 1937 και το 1938, ενώ ήμουν πρέσβης. Μπορώ να πω τουλάχιστον ότι είχα πλήρη επίγνωση του γεγονότος ότι θα ήταν δύσκολο να συναυθεί συμφωνία με τη Μεγάλη Βρετανία. Αλλά ακόμα κι έτσι, και το έχω αναφέρει πάντα, όλες οι προσπάθειες κατευθύνονταν προς τα μέσα μιας ειρηνικής συμφωνίας με τη Μεγάλη Βρετανία ως τον αποφασιστικό παράγοντα στη γερμανική πολιτική, δηλαδή τη δημιουργία μιας τέτοιας σχέσης μεταξύ της ανάπτυξης της γερμανικής ισχύος και των βασικών βρετανικών τάσεων και απόψεων για την εξωτερική πολιτική, ώστε οι δύο να μην έρθουν σε σύγκρουση. Τώρα θέλω να μας πείτε τις τάσεις σας απέναντι στα SS. Δεν θέλετε να ισχυριστείτε σε αυτό το στάδιο της δίκης ότι ήσασταν απλώς ένα αξιότιμο μέλος των SS. Ο συνήγορός σας υποστηρίζει, βασιζόμενος σε μία παρανόηση, ότι ήσασταν απλώς ένα αξιότιμο μέλος των SS. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Δεν πρόκειται για παρεξήγηση, όντως ήταν. Έλαβα μια στολή των SS από τον Χίτλερ. Δεν είχα ποτέ κανένα ρόλο στην οργάνωση των SS, αλλά ως πρέσβης και αργότερα υπουργός εξωτερικών έπρεπε να λάβω έναν συγκεκριμένο βαθμό των SS, όπως συνηθιζόταν, και έλαβα τον βαθμό του Φίρερ των SS. Υποστηρίζω ότι αυτό είναι εντελώς ψευδές. Υποβάλατε αίτηση για να γίνετε δεκτοί στις SS πριν καν γίνετε έκτακτος πρέσβης τον Μάιο του 1933. Είναι αλήθεια αυτό? Ναι, το ξέρω αυτό. Ανέκαθεν ανήκα στην οργάνωση SS. Μόλις είπατε ότι το να ανήκεις στις SS ήταν τιμητικό επειδή ο Χίτλερ ήθελε να φοράς στολή. Σας ρωτάω, τον Μάιο του 1933 υποβάλατε αίτηση για να καταταγείτε στις SS με τον συνήθι τρόπο, έτσι δεν είναι? Φυσικά, θα έπρεπε να το είχα ζητήσει. Αλλά έτσι έγινε. Εμφανίστηκα αρκετές φορές με το τεράστιο γκρι παλτό μου και τότε ο Χίτλερ είπε ότι έπρεπε να έχω στολή. Πότε ήταν αυτό? Δεν θυμάμαι τώρα. Νομίζω ότι ήταν το 1933. Είχα λάβει και ως πρέσβης έλαβα τον κατάλληλο βαθμό και στη συνέχεια ως υπουργός εξωτερικών έλαβα ακόμη υψηλότερο βαθμό. Και τον Μάιο του 1933, κατόπιν αιτήματός σας, καταταχθήκατε στις SS και προαχθήκατε σε μάλλον χαμηλό βαθμό, Standartenführer. Σωστά? Ναι, έτσι είναι. Και δεν γίνατε Oberführer μέχρι τις 20 Απριλίου 1935, γίνατε Brigadenführer στις 14 Ιουνίου 1935. Gruppenführer στις 13 Σεπτεμβρίου 1935-1936, Obergruppenführer στις 20 Απριλίου 1940. Πριν γίνετε πρέσβης, ήσασταν στα SS για 3 χρόνια και προαχθήκατε με τον συνήθι τρόπο, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά δεν έκανα ποτέ τίποτα στα SS, ούτε κάποια δουλειά. Ρίξτε μια ματιά. Αυτό είναι το έγγραφο D744A. Αντίγραφο UK 294. Αντιστοιχεί στο 744Β. Μπορείτε να το πάρετε μαζί σας. Επιτρέπετε να το παραλείψετε. Αυτή είναι η δήλωσή σας. Με συνημμένο.
Θέλω απλώς να σας κάνω μερικές ερωτήσεις σχετικά. Ζητήσατε να γίνετε δεκτοί στη μεραρχία Totenkopf, τη μεραρχία νεκρών κεφαλών των SS. Όχι, αυτό είναι λάθος. Δεν θυμάσαι που έλαβες το ειδικό δαχτυλίδι και το στιλέτο από την μεραρχία νεκρών κεφαλών από τον Χίμλερ? Δεν θυμάσαι? Όχι, δεν θυμάμαι. Δεν ανήκα ποτέ σε μεραρχία νεκρό κεφάλι. Μιλάς για την μεραρχία νεκρό κεφάλι, σωστά? Νεκρό κεφάλι. Όχι, αυτό δεν είναι αλήθεια. Αυτό που λέγεται εδώ δεν είναι αλήθεια. Αλλά πιστεύω ότι κάποτε έλαβα το λεγόμενο στιλέτο, όπως όλοι οι Führer των SS. Αλήθεια. Και το δαχτυλίδι. Ορίστε μία επιστολή με ημερομηνία 5 Νοεμβρίου 1935 από το προσωπικό γραφείο του Reichsführer των SS. Σε απάντηση του ερωτήματός σας ενημερώνω ότι το μέγεθος δαχτυλιδιού του ταξιάρχη Von Ribbentrop είναι 17. Heil Hitler. Υπογραφή. Υποστήριγμα. Thorner. Θυμάστε να το λάβατε? Νομίζω ότι όλοι έλαβαν αυτό το δαχτυλίδι, αλλά δεν θυμάμαι ακριβώς. Είναι σίγουρα αλήθεια. Ενδιαφερόσασταν συνεχώς για τα SS από το 1933 και μετά και καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου. Έτσι δεν είναι? Η αλληλογραφία σας με τον Χίμλερ φαίνεται να συνεχίστηκε τουλάχιστον μέχρι το 1941 ή το 1942. Ναι, είναι πολύ πιθανό. Φυσικά έχουμε συναντήσει συχνά SS σε μια μεγάλη ποικιλία τομέων. Αυτό είναι αρκετά σαφές. Και ιδιαίτερα στον τομέα των στρατοπέδων συγκέντρωσης, έτσι δεν είναι? Εννοείς ότι δεν γνώριζες ότι τα στρατόπεδα συγκέντρωσης χρησιμοποιούνταν σε μεγάλη κλίμακα? Δεν ήξερα τίποτα γι' αυτό. Γυρίστε. Πίσω από την καρέκλα του μάρτυρα υπάρχει ένας χάρτης. Αυτή είναι μία μεγέθυνση του χάρτη που παρουσίασε η Γαλλική Εισαγγελία. Οι κόκκινες κουκίδες είναι στρατόπεδα συγκέντρωσης. Θα ήθελα να τις ρίξετε μία ματιά. Τώρα, ας δούμε τι σημασία έχουν οι διαφορετικές τοποθεσίες των κατοικιών τους. Μία κατοικία βόρεια του Βερολίνου είναι το Sonnenburg. Βλέπετε περίπου πού βρίσκεται στον χάρτη? Ναι, χρειάζεται περίπου 1 ώρα με το αυτοκίνητο από το Βερολίνο στο Sonnenburg. Βόρεια του Βερολίνου. Όχι, ανατολικά του Βερολίνου. Ας πάρουμε μία άλλη κατοικία. Εσείς ο ίδιος δεν είστε μακριά από αυτήν. Αυτό είναι το κάστρο σας στο Φούσλ. Είναι κοντά στα σύνορα και πολύ κοντά στην ομάδα των στρατοπέδων που περιέβαλαν το Μαουτχάουζεν. Κοιτάξτε δεξιά. Βλέπετε την ομάδα των στρατοπέδων του Μαουτχάουζεν? Ορκίζομαι ότι η πρώτη φορά που άκουσα για το στρατόπεδο Μαουτχάουζεν ήταν εδώ στην Ιρεμβέργη. Ας πάρουμε τώρα ένα άλλο αγρόκτημα. Λες ότι δεν έχεις πάει εκεί πολύ συχνά, αλλά συνήθως... Μπορώ να επιταχύνω τα πράγματα λέγοντάς σας ότι πριν έρθω εδώ είχα ακούσει μόνο για 2, όχι 3 στρατόπεδα συγκέντρωσης. Αυτά είναι το Νταχάου, το Ράνιενμπουργκ και το Τερέζιενσταντ. Άκουσα όλα τα άλλα ονόματα εδώ για πρώτη φορά. Το Τερέζιενσταντ ήταν ένα στρατόπεδο, νομίζω ένα καταφύγιο για ηλικιωμένους Εβραίους, και εκπρόσωποι του Ερυθρού Σταυρού επισκέφθηκαν αυτό το στρατόπεδο αρκετές φορές. Άκουσα τα ονόματα των άλλων στρατοπέδων εδώ για πρώτη φορά και θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό. Γνωρίζατε ότι κοντά στο Μαουτχάουζεν υπήρχαν 33 στρατόπεδα σε διάφορες τοποθεσίες σε σχετικά μικρή ακτίνα και περίπου 45 ακόμη, των οποίων τα ονόματα ο ίδιος ο διοικητής δεν μπορούσε να κατονομάσει επειδή ήταν πάρα πολλά. Και σε αυτά τα 33 στρατόπεδα υπήρχαν περισσότεροι από 100.000 κρατούμενοι. Και θέλετε να πείτε στο δικαστήριο ότι σε όλα τα ταξίδια σας στο Φούσλ δεν ακούσατε ποτέ για αυτά τα στρατόπεδα Μαουτχάουζεν, όπου φυλακίστηκαν 100.000 άνθρωποι? Αυτό μου είναι εντελώς άγνωστο και μπορώ να παρουσιάσω 12 μάρτυρες που θα το επιβεβαιώσουν. 12. Δεν με νοιάζει πόσους μάρτυρες θα παρουσιάσετε. Θα ξανακοιτάξετε αυτόν τον χάρτη. Ήσασταν ο υπουργός που ήταν υπεύθυνος για την κυβέρνηση αυτής της χώρας από τις 4 Φεβρουαρίου 1938 μέχρι την ήττα της Γερμανίας τον Μάιο του 1945 για 7,5 χρόνια. Και ισχυρίζεστε ενώπιον αυτού του δικαστηρίου ότι ένας ιερέας σε αυτή τη χώρα, όπου υπήρχαν εκατοντάδες στρατόπεδα συγκέντρωσης, θα μπορούσε να γνωρίζει μόνο την ύπαρξη 2 στρατοπέδων. Μπορεί να φαίνεται εκπληκτικό, αλλά είναι αλήθεια. Λέω ότι δεν είναι μόνο απίστευτο, αλλά τόσο απίστευτο που πρέπει να κάνει λάθος. Πώς είναι δυνατόν να μην γνωρίζατε αυτά τα στρατόπεδα? Εσύ και ο Χίμλερ δεν γνωριστήκατε ποτέ? Όχι, δεν του μίλησα ποτέ για αυτά τα πράγματα.
Όλα κρατήθηκαν αυστηρά μυστικά και μόνο εδώ μάθαμε τι συνέβαινε εκεί. Κανείς δεν γνώριζε τίποτα γι' αυτό. Ακούγεται εξαιρετικό, αλλά είμαι πεπισμένος ότι ούτε οι κύριοι στο εδόλιο δεν γνώριζαν τίποτα. Θα τους ακούσουμε με τη σειρά μας. Ξέρετε ότι μόνο στο Auschwitz... Εδώ άκουσα για πρώτη φορά για το Auschwitz. Στην ένορκη κατάθεσή του, ένας Γερμανός υπάλληλος του στρατοπέδου Auschwitz κατέθεσε ότι 4 εκατομμύρια άνθρωποι δολοφονήθηκαν εκεί. Θέλετε να πείτε στο δικαστήριο ότι δεν γνωρίζατε τίποτα σχετικά με αυτό? Δεν ήξερα. Λοιπόν, υπάρχει ένα θέμα που θέλω να θίξω. Και εδώ ευτυχώς μπορώ να σας βοηθήσω με τα έγγραφα. Είναι το θέμα των ανταρτών. Θέλω να δείτε μερικά έγγραφα, 3 έγγραφα, που σχετίζονται με αυτό. Είπατε σωστά ότι όλοι οι Εβραίοι απελάθηκαν στις ανατολικές περιοχές. Είναι σωστό αυτό? Απαντήστε ναι ή όχι. Πέρασα. Η Γερμανία απέλασε όλους τους Εβραίους από το γερμανικό έδαφος και τα εδάφη που κατήχε στις ανατολικές περιοχές. Ισχύει αυτό ή όχι? Δεν γνωρίζω τις λεπτομέρειες του εγγράφου, δεν ξέρω ακριβώς τι είπα, αλλά σε κάθε περίπτωση γνώριζα ότι ο Φίρερ είχε διατάξει να μεταφερθούν οι Εβραίοι από τα κατεχόμενα εδάφη της Ευρώπης σε καταβλισμούς στην Ανατολή και να εγκατασταθούν εκεί. Το γνωρίζω αυτό. Η εφαρμογή τέτοιων μέτρων, ωστόσο, δεν ήταν δική μου δουλειά ως Υπουργού Εξωτερικών, αλλά γνωρίζω ότι αυτή ήταν η βούληση του Φίρερ. Από αυτή την άποψη, θυμάμαι ότι έλαβα εντολή από αυτόν να συζητήσω το θέμα με την Ιταλική κυβέρνηση, ώστε και αυτοί να εφαρμόσουν κατάλληλα μέτρα σχετικά με το εβραϊκό πρόβλημα. Αυτό ίσχυε και για άλλες χώρες. Συχνά στέλναμε τηλεγραφήματα αυτού του είδους σε αυτές τις χώρες για να επιλύσουμε το εβραϊκό ζήτημα. Κύριε Φορ, διαβάσατε τη δεύτερη παράγραφο του μάρτυρα, η οποία αρχίζει ως εξής. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ράιχ έθιξε στη συνέχεια το εβραϊκό ζήτημα. Ναι, κύριε Πρόεδρε, δεύτερη παράγραφος. Αυτή είναι η παράγραφος που διάβασα. Το έγγραφο είναι καινούριο, έτσι δεν είναι? Ναι, κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να επισυνάψω αυτό το έγγραφο με αριθμό αντιγράφου France 1501. Ανήκει στη σειρά V. Είναι D734 στο Βρετανικό Βιβλίο Εγγράφων. Αναγνωρίζει ο κατηγορούμενος τη σημασία του εγγράφου για τη συζήτηση? Κύριε Πρόεδρε, δεν μπορώ να πω με βεβαιότητα τι είπα τότε. Θυμάμαι μόνο και το συνάγω από αυτό το έγγραφο, από αυτά τα λόγια, ότι οι Εβραίοι διέδωσαν τα νέα από βρετανικές και αμερικανικές πηγές. Θυμάμαι ότι εκείνη την εποχή υπήρχε μια μεγάλη οργάνωση κατασκοπίας και δολιοφθοράς που προκαλούσε πολλά προβλήματα στη Γαλλία και ότι ο Φίρερ μου διέταξε να συζητήσω το θέμα με τον Μουσολίνι επειδή οι Ιταλοί ήταν αντίθετοι στα μέτρα που είχαμε εισαγάγει στη Γαλλία. Μίλησα με τον Μουσολίνι και του είπα ότι ο Φίρερ ήταν της άποψης ότι σχετικά με αυτό το θέμα θα έπρεπε να καταλήξουμε σε μια οριστική συμφωνία. Πιστεύω, κατηγορούμενο, ότι μας το έχετε ήδη πει αυτό. Σας ρώτησα αν συμφωνείτε ότι το έγγραφο είναι σύμφωνο με τη συζήτηση. Πιστεύω ότι ορισμένες διατάξεις αυτής της έκθεσης είναι εσφαλμένες, αλλά η θέση ήταν βασικά όπως την εξήγησα. Είπε επίσης ότι είχε συζητήσεις με τον Χόρθη σχετικά με το εβραϊκό ζήτημα. Ναι, είχα αρκετές συναντήσεις με την Ουγγρική κυβέρνηση για αυτό το θέμα, ώστε να αναλάβει δράση κατά των Εβραίων. Ο Φίρερ επέμεινε σε αυτό. Συζητούσα συχνά για αυτό το θέμα με τον Ούγγρο απεσταλμένο. Σε αυτές τις συνομιλίες συζητήσαμε τα εξής. Πρότεινα τη συγκέντρωση ολόκληρου του εβραϊκού πληθυσμού σε ένα μέρος της Βουδαπέστης, πιστεύω ακόμη και πέρα από τη Βουδαπέστη. Το δεύτερο θέμα που συζητήσαμε ήταν το εξής. Του ζήτησα να απομακρύνει τους Εβραίους από εξέχουσες κυβερνητικές θέσεις, επειδή χρησιμοποιούσαν την επιρροή τους για να συνάψουν ξεχωριστή ειρήνη. Ένα έγγραφο σχετικά με αυτές τις διαπραγματεύσεις που είχατε με τον Χόρθη έχει ήδη παρουσιαστεί εδώ. Αυτό έγινε στις 17 Απριλίου 1943. Αυτό είναι το έγγραφο D736. Κατά την αντεξέταση του μάρτυρά σας Σμιτ, ο εκπρόσωπος της αγγλικής κατηγορίας τον ρώτησε αν αναγνώριζε ότι ο ίδιος είχε γράψει αυτήν την έκθεση. Αυτό επιβεβαιώθηκε από τον Σμιτ. Ακολουθεί η ακόλουθη δήλωση στο τέλος της πρώτης παραγράφου. Ο Υπουργός Εξωτερικών δήλωσε ότι οι Εβραίοι πρέπει να εξοντωθούν
ή να σταλούν σε στρατόπεδο συγκέντρωσης. Δεν μπορεί να υπάρξει άλλη λύση. Το είπατε πραγματικά αυτό? Όχι, δεν το είπα έτσι. Αυτές οι σημειώσεις κρατήθηκαν από τον απεσταλμένο Σμιτ λίγες μέρες μετά τη συνομιλία του Χίτλερ με τον Χόρτι. Πράγματι, εκείνη την εποχή μου ανατέθηκε να μιλήσω με την Ουγγρική κυβέρνηση για τη λύση του εβραϊκού ζητήματος. Κατά τη διάρκεια της επίσκεψης του Χόρθη στον Φίρερ, ο Χίτλερ ξεκίνησε μία συζήτηση για αυτό το θέμα και με πολύ ειλικρινή τόνο. Μετά από αυτή τη συζήτηση μίλησα με τον απεσταλμένο Σμιτ και του είπα ότι δεν καταλάβαινα ακριβώς τον Φίρερ. Επομένως δεν έκανα κανένα σχόλιο σχετικά με αυτό. Προφανώς ο Χόρθη είπε ότι δεν μπορούσε να σκοτώσει όλους τους Εβραίους. Είναι πιθανό ότι μετά από αυτό προσπάθησα να επηρεάσω τον Χόρθη να κάνει κάτι για τους Εβραίους της Βουδαπέστης, να συγκεντρώσει τους Εβραίους σε ένα μέρος της Βουδαπέστης, όπως ο Φίρερ ονειρευόταν εδώ και καιρό. Ίσως εκείνη την εποχή εξέφρασα επίσης τις αντιρρήσεις μου και έκανα κάποια σχόλια. Θα πρέπει επίσης να προσθέσω ότι η κατάσταση εκείνη την εποχή ήταν η εξής. Λαμβάναμε περιοδικά οδηγίες από το Χίμλερ ότι ήθελε να ασχοληθεί προσωπικά με τους Ούγγρους Εβραίους. Δεν ήθελα να το κάνω αυτό επειδή με τον ένα ή τον άλλο τρόπο θα μπορούσαν να προκύψουν πολιτικές δυσκολίες στο εξωτερικό. Αργότερα, ενεργώντας σύμφωνα με τη βούληση του Φίρερ, ο οποίος ήταν εξαιρετικά ενοχλημένος από αυτό το θέμα, είναι γνωστό ότι προσπάθησα κατά καιρούς να εξομαλύνω το ζήτημα και ταυτόχρονα να αναγκάσω τους Ούγγρους να κάνουν κάτι σε αυτό το θέμα. Επομένως, αν ένα σύντομο σχόλιο που περιείχε μια τέτοια δήλωση ξεχώριζε και συνοψιζόταν σε μια μακρά συζήτηση, αυτό σε καμία περίπτωση δεν σήμαινε ότι επιθυμούσα τον θάνατο των Εβραίων. Ήταν 100% αντίθετο με την προσωπική μου πεποίθηση. Δεν κατάλαβα αν απάντησες στην ερώτησή μου ή όχι. Θα ρωτήσω ξανά. Είναι σωστή η αναφορά ή όχι? Όχι, δεν είναι αλήθεια με αυτόν τον τρόπο. Αυτές οι σημειώσεις προσωπικά δεν τις έχω ξαναδεί ποτέ. Θέλω επίσης να πω ότι πρόκειται για ανοησίες και παρερμηνίες. Δεν έχω ξαναδεί αυτές τις σημειώσεις. Τις είδα για πρώτη φορά στην Ιρεμβέργη. Μπορώ μόνο να πω ότι θα μπορούσε να έχει συμβεί το εξής. Θα μπορούσε να λέει ναι, οι Εβραίοι δεν πρέπει να εξοντωθούν ή να βασανιστούν, οπότε παρακαλώ κάντε κάτι σύμφωνα με την εντολή του Φίρερ, ώστε να ικανοποιηθεί επιτέλους, ώστε συγκεντρώστε τους Εβραίους. Αυτός ήταν ο στόχος μας σε κάθε περίπτωση. Δεν θέλαμε να επιδεινώσουμε περαιτέρω την κατάσταση, αλλά προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι στην Ουγγαρία, ώστε να μην αναλάβει το θέμα κάποια άλλη υπηρεσία, δημιουργώντας έτσι πολιτικές δυσκολίες για το Υπουργείο Εξωτερικών στο εξωτερικό. Γνωρίζατε τότε ότι πολλοί Εβραίοι απελάβνονταν. Αυτό είναι εμφανές από την εξήγησή σας. Λοιπόν, κατηγορούμενο, το δικαστήριο θέλει να μάθει αν είπατε στον αντιβασιλέα Χόρθη ότι οι Εβραίοι στάλθηκαν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Το θεωρώ πιθανό σε αυτή την περίπτωση, επειδή εκείνη την εποχή λάβαμε διαταγές να ιδρύσουμε ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης κοντά στη Βουδαπέστη ή αλλού, ώστε οι Εβραίοι να συγκεντρωθούν εκεί και ο Φίρερ μου έδωσε εντολή πολύ νωρίτερα να συζητήσω με τους Ούγγρους μια πιθανή λύση στο ουγγρικό ζήτημα. Αυτή η λύση αποτελούνταν από δύο σημεία. Το πρώτο, την εξάλειψη των Εβραίων από σημαντικές κυβερνητικές θέσεις και το δεύτερο, δεδομένου ότι υπήρχαν πολλοί Εβραίοι στη Βουδαπέστη, τη συγκέντρωση των Εβραίων σε ορισμένες γειτονιές της Βουδαπέστης. Όπως καταλαβαίνω την κρίση σας, το έγγραφο είναι ανακριβές. Ναι, αυτό δεν είναι ακριβώς αλήθεια. Κύριε Πρόεδρε, φαντάζομαι ότι όταν διαβάστηκε το έγγραφο θα μπορούσατε να φανταστείτε ότι έλαβα υπόψη την πιθανότητα βασανισμού Εβραίων. Αυτό είναι εντελώς ψευδές, αλλά θέλω να πω ότι αργότερα δήλωσα ότι, όπως είναι κατανοητό, επιθυμούσα με κάποιο τρόπο να επιλύσω το εβραϊκό ζήτημα στην Ουγγαρία. Συχνά μιλούσα γι' αυτό με τον Φίρερ, λέγοντάς του ότι το εβραϊκό πρόβλημα στην Ουγγαρία έπρεπε να επιλυθεί. Μας το έχεις ξαναπεί αυτό. Θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Υπονοείται ότι ο Σμιτ, ο οποίος συνέταξε το υπόμνημα, σκέφτηκε τις τελευταίες προτάσεις να ξεκινούν με τις λέξεις «Οι Εβραίοι δεν έχουν οργανωτική αξία».
παρά τους φόβους που αυτός, ο Φίρερ, ακούει περιοδικά στη Γερμανία, χωρίς τους Εβραίους όλα συνεχίζονται κανονικά. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να προσθέσω ότι προσωπικά λυπήθηκα με αυτά τα λόγια του Φίρερ και δεν τα κατάλαβα πλήρως. Αλλά ίσως αυτή η στάση να γίνει κατανοητή αν θυμηθούμε ότι ο Φίρερ πίστευε ότι ο πόλεμος ξεκίνησε εξαιτίας των Εβραίων και αυτό τον οδήγησε στη συνέχεια σε ένα φανατικό μίσος για τους Εβραίους. Θυμάμαι ότι αργότερα, μετά από αυτή τη συνάντηση, συζήτησα με τον διερμηνέα Σμιτ και τους δύο κυρίους το γεγονός ότι αυτή ήταν η πρώτη φορά που ο Φίρερ χρησιμοποίησε τέτοιες εκφράσεις σε σχέση με το εβραϊκό πρόβλημα. Σίγουρα, αυτές οι λέξεις δεν επινοήθηκαν από τον Σμιτ. Ο ίδιος ο Φίρερ εκφράστηκε έτσι στο εκείνη τη στιγμή. Είναι αλήθεια. Ναι, κύριε Φορ. Το έγγραφο δείχνει ότι σκεφτόσασταν τα στρατόπεδα συγκέντρωσης στην Ουγγαρία και ακόμη και χθες είπατε ότι δεν γνωρίζατε την ύπαρξη τέτοιων στρατοπέδων στη Γερμανία. Αληθεύει αυτό? Όχι, αυτό δεν είναι αλήθεια. Αυτό που εννοώ είναι ότι εκείνη την εποχή υπήρχε συζήτηση για τη συγκέντρωση Εβραίων σε ορισμένες τοποθεσίες, όπως γινόταν και αλλού στην Ευρώπη, αλλά δεν αναφέρθηκαν συγκεκριμένα στρατόπεδα συγκέντρωσης στην Ουγγαρία. Στην πραγματικότητα δεν γνώριζα λεπτομερώς πώς ήταν δομημένα αυτά τα στρατόπεδα, ούτε στην Ουγγαρία ούτε αλλού, επειδή δεν ήταν άμεση δική μου ευθύνη. Το καθήκον μου ήταν να βοηθήσω στην εξέβρεση λύσης στο εβραϊκό ζήτημα με τρόπο που να μην προκαλέσει περαιτέρω πολιτικά προβλήματα για τη Γερμανία. Δεν γνωρίζατε λοιπόν την ύπαρξη στρατοπέδων συγκέντρωσης στη Γερμανία εκείνη την εποχή? Όχι, δεν γνώριζα αυτές τις λεπτομέρειες εκείνη την εποχή. Δεν γνώριζα την πλήρη έκταση των όσων συνέβαιναν στα στρατόπεδα συγκέντρωσης και στην πραγματικότητα, στη θέση μου, δεν ήμουν ενημερωμένος για αυτές τις συγκεκριμένες πτυχές. Το καθήκον μου ήταν να διαχειρίζομαι τις εξωτερικές σχέσεις και τις διαπραγματεύσεις με άλλες χώρες, όχι τις εσωτερικές επιχειρήσεις της Γερμανίας. Παραδεχτήκατε ότι γνωρίζατε την πολιτική του Χίτλερ περί απέλασης όλων των Εβραίων και παραδεχτήκατε ότι ως αρμόδιος Υπουργός Εξωτερικών εφαρμόσατε αυτήν την πολιτική. Έτσι δεν είναι? Ως πιστός υποστηρικτής υπάκουσα στις εντολές του Φίρερ ακόμη και σε αυτήν την περιοχή, αλλά πάντα έκανα ό,τι ήταν δυνατόν για να ανακουφίσω την κατάσταση όσο το δυνατόν περισσότερο. Αυτό μπορεί να επιβεβαιωθεί και να βεβαιωθεί από πολλούς μάρτυρες. Ακόμα και το 1943 υπέβαλα ένα μακροσκελές υπόμνημα στον Φίρερ, προτρέποντάς τον να αλλάξει εντελώς την εβραϊκή πολιτική. Μπορώ επίσης να δώσω και άλλα παραδείγματα. Αν καταλαβαίνω σωστά την κατάθεσή σας, ήσασταν ηθικά αντίθετοι στον διωγμό των Εβραίων, αλλά βοηθήσατε να απαλλαγούμε από αυτούς. Έτσι δεν είναι? Από την αρχή της ανάκρισής μου έχω δηλώσει κατά καιρούς ότι από αυτή την άποψη δεν ήμουν ποτέ αντισημίτης. Ήμουν όμως ένθερμος υποστηρικτής του Αδόλφου Χίτλερ. Εκτός από το εβραϊκό ζήτημα, ασχοληθήκατε και με τις συλλήψεις Γάλλων. Έτσι δεν είναι? Οι συλλήψεις των... Ναι. Έδωσε ή δεν έδωσε διαταγές να συλληφθούν οι Γάλλοι? Είναι πολύ πιθανό ότι αυτό συνέβη. Μπορείτε να δώσετε περισσότερες εξηγήσεις? Όχι. Δεν θυμάμαι καμία λεπτομέρεια τώρα, αλλά θυμάμαι ότι υπήρξαν συλλήψεις Γάλλων. Δεν ξέρω σε ποιο βαθμό προέρχονταν από εμάς. Το 1944, λίγο πριν την εισβολή, ο Φίρερ είχε δώσει εντολή να συλληφθεί ένας μεγάλος αριθμός ατόμων εξουσίας, μέλη του κινήματος αντίστασης. Γνώριζε ότι κι εμείς συμμετείχαμε σε αυτές τις συλλήψεις. Αλλά δεν θυμάμαι τώρα τις λεπτομέρειες αυτών των γεγονότων. Στόχος ήταν να συλληφθούν εκείνα τα στοιχεία που θα υποδάβλιζαν τις φλόγες του κινήματος αντίστασης σε περίπτωση εισβολής και που θα επιτίθεντο στους γερμανικούς στρατούς από τα νότα. Αλλά δεν μπορώ να πω κάτι συγκεκριμένο. Επιθυμούν οι άλλοι εισαγγελείς να θέσουν ερωτήσεις στον κατηγορούμενο. Συνταγματάρχη Αμίν, το δικαστήριο ελπίζει ότι δεν θα θέσετε ζητήματα που έχουν ήδη αντιμετωπιστεί. Φυσικά και όχι, κύριε. Ρίμπεντροπ, μιλάς αρκετά καλά αγγλικά. Μίλησα καλά και νομίζω ότι μιλάω αρκετά καλά. Σχεδόν τόσο καλό όσο στα γερμανικά. Όχι, δεν θα το πω αυτό, αλλά στο παρελθόν τα μιλούσα σχεδόν σαν γερμανικά, αν και φυσικά με τα χρόνια έχω ξεχάσει πολλά πράγματα και τώρα μου είναι πιο δύσκολο. Ξέρεις τι σημαίνει η λέξη man yes στα αγγλικά? Ο άνθρωπος που λέει τα ναι, σχεδόν. Ένας άνθρωπος που λέει ναι,
Ακόμα και όταν προσωπικά συμφωνεί εν μέρη, είναι δύσκολο να είμαι πιο ακριβής. Σε κάθε περίπτωση δεν ξέρω τι εννοεί στα αγγλικά. Στα γερμανικά μπορώ να τον ορίσω ως έναν άνθρωπο που ακολουθεί εντολές πιστό και πιστό. Και η αλήθεια είναι ότι ήσουν ο άνθρωπος που ναι για το Χίτλερ, σωστά? Ήμουν πάντα πιστός στο Χίτλερ, ακολουθώντας τις εντολές του, συχνά διαφωνώντας μαζί του, έχοντας σοβαρές διαμάχες μαζί του, περιστασιακά απειλώντας με παραίτηση. Αλλά όταν ο Χίτλερ έδινε εντολή, εγώ πάντα εκτελούσα τις οδηγίες του σύμφωνα με τις αρχές του αυταρχικού μας κράτους. Σε ανέκρινα συχνά λοιπόν πριν από τη δίκη, έτσι δεν είναι? Ναι, 1 ή 2 φορές νομίζω. Λοιπόν, θα σας διαβάσω ορισμένες ερωτήσεις και απαντήσεις που δώσατε κατά τη διάρκεια αυτών των ανακρίσεων και θα σας ζητήσω απλώς να ενημερώσετε το δικαστήριο εάν μου δώσατε αυτές τις απαντήσεις. Αυτές οι ερωτήσεις μπορούν να απαντηθούν με ναι ή όχι. Καταλαβαίνετε? Ναι. Ήμουνα ο πιστός άνθρωπος του Φίρερ μέχρι τις τελευταίες του μέρες. Δεν τον εγκατέλειψα ποτέ. Ήμουνα πιστός σε αυτόν μέχρι τις τελευταίες του μέρες, τις τελευταίες του ώρες και δεν συμφωνούσα πάντα μαζί του σε όλα. Αντιθέτως, μερικές φορές είχα πολύ διαφορετικές απόψεις, αλλά το 1941 του υποσχέθηκα ότι θα ήμουν πιστός. Του έδωσα το λόγο της τιμής μου ότι δεν θα τον άφηνα σε μπελάδες. Δεν είναι αλήθεια αυτό? Ναι, από όσο θυμάμαι, αυτό είναι σωστό. Δεν έχω δει το έγγραφο και δεν υπέγραψα τίποτα, αλλά από όσο θυμάμαι είναι σωστό. Λοιπόν, τι εννοούσε λέγοντας ότι δεν του προκάλεσε κανένα πρόβλημα? Έβλεπα τον Αδόλφο Χίτλερ ως το σύμβολο της Γερμανίας και τον μόνο άνθρωπο που μπορούσε να κερδίσει τον πόλεμο και έτσι δεν ήθελα να δημιουργήσω καμία δυσκολία, παραμένοντας πιστός σε αυτόν μέχρι το τέλος. Λοιπόν, εννοείς το γεγονός ότι δεν τον γνώρισες ποτέ και του το υποσχέθηκες το 1941, σωστά? Ποτέ δεν του προκάλεσα δυσκολίες, ναι, θα το πω. Συχνά με θεωρούσε μάλλον δύσκολο υφιστάμενο και όταν του το είπα δεν ήθελα να του δημιουργήσω κανένα πρόβλημα. Το 1941 του είπατε ότι δεν υπήρχε αμφιβολία ότι αν στο μέλλον δεν συμφωνούσατε με τις απόψεις του, δεν θα υπερασπιζόσασταν ποτέ τη θέση του. Ναι ή όχι? Όχι ακριβώς, αλλά... Λοιπόν, αυτό είναι εντάξει, έτσι δεν είναι? Όχι έτσι. Απλώς υπενήχθηκα, αν μπορώ να είμαι σαφής, ότι ποτέ δεν του προκάλεσα καμία δυσκολία. Αν είχα κάποια σοβαρή διαφωνία, απλώς εγκατέλειψα την άποψή μου. Αυτό εννοούσα. Λοιπόν, του έδωσες το λόγο της τιμής σου σε αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι, σωστά, ναι. Και εκείνη την εποχή μιλούσατε για παραίτηση, σωστά? Ναι, και αυτό είναι αλήθεια. Και αυτό του προκάλεσε τύψεις και αρρώστια, έτσι δεν είναι? Ναι, η λέξη άρρωστος δεν είναι η σωστή, αλλά άρχισε να εκνευρίζεται. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Λοιπόν, είπε ότι ήταν κακό για την υγεία του, έτσι δεν είναι? Και σου ζήτησε να σταματήσεις να μαλώνεις μαζί του για οτιδήποτε και να κάνεις απλώς ό,τι σου είπε. Σωστά? Δεν επιθυμώ πλέον να συζητώ προσωπικά ζητήματα, ούτε πιστεύω ότι τέτοια ζητήματα ενδιαφέρουν εδώ. Αυτά θα παραμείνουν προσωπικά ζητήματα μεταξύ εμού και του Φίρερ. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει αυτό. Με ενδιαφέρει μόνο η δήλωση των γεγονότων και εκτός αν ορκιστείς εν όρκος. Οπότε ορκίστηκες στον Χίτλερ ότι ποτέ δεν θα εξέφραζες απόψεις ή δεν θα υποστήριζες απόψεις αντίθετες με αυτές που επιθυμούσε. Είναι σωστό αυτό? Όχι. Αυτό είναι εντελώς λάθος. Η ερμηνεία είναι λανθασμένη. Είπα στο Φίρερ ότι δεν θα του προκαλούσα ποτέ δυσκολίες. Μετά το 1941 είχα πολλές διαφωνίες μαζί του και ακόμα και τότε πάντα εξέφραζα τη γνώμη μου. Λοιπόν, Ρίμπεντροπ, όποια και αν ήταν η απόκλιση απόψεων, δεν μπόρεσες ποτέ να τις παρουσιάσεις μετά το 1941. Έτσι δεν είναι? Ναι ή όχι? Δεν κατάλαβα την ερώτηση. Παρακαλώ επαναλάβετε την. Είπα ότι όσο κι αν διέφεραν οι απόψεις σας ή οι απόψεις που εκφράσατε στον Φίρερ για οποιοδήποτε θέμα μετά το 1941, οι προτάσεις σας δεν ήρθαν ποτέ σε αντίθεση με τον Φίρερ.
Δεν είναι έτσι? Πάντα κάνατε αυτό που σας έλεγε ο Φίρερ, ανεξάρτητα από τις απόψεις σας. Νομίζω λοιπόν ότι είπατε στο δικαστήριο ότι δεν ήσασταν κοντά στο Χίμλερ, σωστά? Πάντα έλεγα ότι η σχέση μου με τον Χίμλερ ήταν καλή τα πρώτα χρόνια, αλλά λυπάμαι που πρέπει να πω ότι στα επόμενα χρόνια είχα κακή σχέση μαζί του. Φυσικά, δεν ήταν πολύ αισθητό σε άλλους, αλλά δεν θέλω να συζητήσω λεπτομέρειες. Πολλά πράγματα έχουν ήδη υποθεί γι' αυτό και υπήρξαν σοβαρές διαφωνίες μεταξύ μας για λόγους. Δεν με ενδιαφέρουν οι διαφωνίες. Ποια χρόνια ήσουν κοντά του? Οι πρώτες διαφωνίες με τον Χίμλερ προέκυψαν, πιστεύω, το 1941 σχετικά με τη Ρουμανία και τις δυσκολίες στη Ρουμανία. Αυτές οι διαφορές εξομαλύνθηκαν και οι άλλοι θεώρησαν φυσικό να συνεργαζόμαστε και συχνά ανταλλάσσαμε επιστολές σε κατάλληλα γενέθλια και άλλες περιστάσεις. Αλλά μετά από αυτό η σχέση δεν ήταν πολύ καλή. Η τελική ρήξη ήρθε το 1941. Είχα διατηρήσει καλές σχέσεις μαζί του στο παρελθόν και συμμεριζόμουν επίσης τις απόψεις του για τη δημιουργία μιας άρχουσας τάξης που ήταν ο στόχος του. Και λάβατε τουλάχιστον 50 προσκλήσεις από το Χίμλερ μεταξύ 1940 και 1941. Πόσα? 50. 50, όχι, σίγουρα όχι. Πιθανώς 5 περίπου, δεν θα πω ακριβώς. Αλλά μετά το 1941 οι σχέσεις μεταξύ μας ήταν πιο τεταμένες και αργότερα δεν ήταν καλές. Οι άλλοι νομίζω το έχουν ήδη επιβεβαιώσει αυτό. Λοιπόν, δεν θέλω να σπαταλήσω το χρόνο μου σε αυτό. Ανέφερες τις προσκλήσεις προς τον Ρίμπεντροπ. Ναι. Πρέπει το δικαστήριο να ασχοληθεί με αυτό το ζήτημα. Λοιπόν, κύριε, υποθέτω ότι οι πολλαπλές προσκλήσεις που εμφανίζονται σε αυτά τα βιβλία υποδεικνύουν ότι υπήρξαν συζητήσεις με το Χίμλερ για στρατόπεδα συγκέντρωσης και άλλα θέματα με τα οποία ο Χίμλερ ασχολήθηκε προσωπικά. Είπε στο δικαστήριο ότι δεν είχε ακούσει ποτέ τίποτα για στρατόπεδα συγκέντρωσης από το Χίμλερ. Θέλω να επαναλάβω τη δήλωσή μου ότι ο Χίμλερ δεν συζήτησε το θέμα μαζί μου εκείνη την εποχή. Δεν ξέρω αν υπήρχαν 50 συναντήσεις. Ίσως βλεπόμασταν συχνά παρά τα πάντα, αλλά δεν θυμάμαι 50 συναντήσεις. Ίσως 5 ή 10, δεν ξέρω. Δεν είμαι σίγουρος ότι έχει σημασία. Φυσικά συνεργαστήκαμε σε διαφορετικούς τομείς και αυτή η συνεργασία ήταν περίπλοκη.